Η τροπολογία του Υπουργείου Μετανάστευσης που κατατέθηκε στο ασφαλιστικό νομοσχέδιο προβλέπει πως μετανάστες τρίτων χωρών που διέμεναν μέχρι 30 Νοεμβρίου του 2023 χωρίς άδεια στην Ελλάδα εδώ και 3 χρόνια πλέον έχουν το δικαίωμα να λάβουν νόμιμη άδεια διαμονής για να εργαστούν. Είναι η συγκεκριμένη ρύθμιση νομιμοποίηση? Κάνουμε τους παράνομους νόμιμους, όπως θα έλεγε ένα προβοκατόρικο πρωτοσέλιδο, ή κάποιοι ίσως σπεύσουν να πούν για τα λίγα δευτερόλεπτα δημοσιότητας? Η απάντηση δεν μπορεί παρά να είναι ξεκάθαρα όχι. Δεν μιλάμε σε καμία περίπτωση, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, για νομιμοποίηση. Δίνουμε απλώς ένα δικαίωμα πρόσβαση στην αγορά εργασίας σε αυτούς που έχουν συμβόλαιο, θέλουν και μπορούν να εργαστούν, και δεν δίνουμε κανένα άλλο δικαίωμα. Είναι ένα δικαίωμα προσωρινό, στο βαθμό που έχει ο άλλος εργασία, για 3 χρόνια, και υπόκειται σε συνεχή έλεγχο. Ωστόσο, ο πρώην Πρωθυπουργός Αντώνης Σαμαράς αντέδρασε με δημόσια δήλωση, ζητώντας να αποσυρθεί αμέσως η διάταξη. Η ευνηδιαστική κατάθεση τροπολογίας που χορηγεί νέου τύπου άδεια διαμονής για εργασία σε πολίτες τρίτων χωρών είναι λανθασμένη. Στην πράξη, νομιμοποιεί όλους τους λαθρομετανάστες που βρίσκονται στην Ελλάδα εδώ και 3 χρόνια και μάλιστα συλλήδιν, δίχως ουσιαστικό έλεγχο της ταυτότητας καθενός από την πολιτεία. Και αυτό την ώρα που το μεταναστευτικό συγκλονίζει όλη την Ευρώπη, η οποία αναζητεί αυστηρότερη πολιτική. Η χώρα μας, με αυτήν την τροπολογία, γίνεται επί της ουσίας φάρος προσέλκυσης λαθρομεταναστών. Ο Αντώνης Σαμαράς λέει ότι ο νόμος της κυβέρνησης του είχε θεσπίσει αυστηρό πλαίσιο και πως χρειάζονταν 7 χρόνια για την άδεια διαμονής σε παράτυπους μετανάστες, νόμο που υπενθυμίζει πως διατήρησε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Υπενθυμίζω ότι η κυβέρνησή μας το 2012-2014 είχε θεσπίσει ένα νομικό πλαίσιο που προέβλεπε κάτω από πολύ αυστηρές προϋποθέσεις τη χορήγηση της άδειας διαμονής μόνο εάν οι αιτούντες συμπλήρωναν 7 έτη συνεχούς παρουσίας στη χώρα. Και αυτό το καθεστώς το διατήρησε ακόμη και ο ΣΥΡΙΖΑ. Η κυβέρνηση ξεκαθαρίζει πως η άδεια θα χορηγείται μόνο με συμβόλαιο εργασίας για να δώσει λύσεις στο πρόβλημα έλλειψης εργατικών χεριών, κάνοντας λόγο για ρύθμιση που θα φέρει έσοδα από ασφαλιστικές εισφορές και θα καταπολεμήσει μεγάλο κομμάτι της μαύρης εργασίας. Σε όλους τους φίλους μου, τους καλόπιστους, γιατί οι κακόπιστοι του δεν μπορεί να τα πιστούν, ότι δεν πρέπει να ανησυχούν καθόλου για το ότι ειδικά εγώ θα έκανα εκπτώσεις ως προς τη μεταναστευτική πολιτική της κυβερνήσεως και την πολιτική του να μην είναι η χώρα μας μπάτε σκύλια λέστε. Η διάταξη είναι σωστή, είναι ισορροπημένη, διατηρεί τη σκληρή μεταναστευτική πολιτική της χώρας. ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ υποστηρίζουν ότι η τροπολογία είναι προς τη σωστή κατεύθυνση, καυτηριάζοντας όμως τις εσωκομματικές αντιδράσεις στη Νέα Δημοκρατία.